Ξεκινάμε με super rare. Λοιπόν, δεν παίζει να έχουμε μορφή κάτι, πάμε να δούμε. PowerPoints. Δεν τα θέλω, έχω πάρα πολλά. Παρ' όλα αυτά, εδώ περισσεύει ένα Legendary Star Drop, το οποίο θα πατήσω σε 3, 2, 1. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ελπίζω να είναι καλό. Brawler. Και είναι μια μορφή του Barley. Ό,τι χειρότερο. Αηδία ρε φίλε, ό,τι χειρότερο. Δεν παίζουμε Barley και η μορφή είναι και χάλια. Το χειρότερο Legendary Star Drop που έχω ανοίξει ποτέ. Πείτε μου τι είχατε εσείς.